Thank you.
βάλει σε σκληρές δοκιμασίες. Θα φτάσεις έως εδώ μέχρι να ξαναβρεις το σύντροφο. Και η τέτοιά σου θα τελειώσει με τη μεσολάβηση του βία και θα σε κάνει. Η μοίρα όλων μας.
Thank you.
χώρες, ξένα μόνο. Το σπίτι δεν μας ανήκει. Ήταν και αυτό μια βαλίτσα με εσόρουχα καινούρια, μοστάδες. Μπορούσε κάποιος να την πάρει από το πέτσινο χερούλι και να φύγει. Εκείνο τον καιρό χαιρόμασταν βέβαια. Μια κίνηση τότε, μοιάζει κάπως σαν ανέβασμα. Κάτι έρχονταν πάντα. Και μόνο και τότε φοβόμασταν πως θα φύγει. Δεν ξέραμε ωστόσο το κρυφό πήγημα του πλοίου απ' άλλο μέρος του ορίζοντα. Ή του είχε διδονού για τις αγριόχυνες απ' άλλο μέρος του νότου. Επάνω στο τραπέζι, αστράφταν τα ποτήρια, τα πιάτα, τα πυρούνια, χρυσά και γαλάζια από την ανάμεια της θάλασσας. Το τραπεζομάντιλο, άσπρο καλοσυμπερωμένο, ήταν μια λάμψη επίπεδη. Δεν είχε διόλου εσοχές να καταφεύγουν άλλα νοήματα, άλλες εικασίες. Ναι, φως και σκιά, το ίδιο ασφυκτικό εκείνο δέος, όπως τότε. Στην αγορά της Μιλήτου, που για μια στιγμή χαθήκαμε με τον πατέρα και είδα πάνω στο βάθρο ένα εξωανθρώπινο όν, που θα έλεγες ότι το χέρι ενός θεού το κάψε και το τσαλάτωσε, ενώ εκείνο ποιος ξέρει από ποια σκοτεινή αναλλοιότητα κατάφερε να ξαναορθωθεί. Πανύψηλο, σαν κοινοσύμπερο, σαν κλωστή, για να συσπάται αργά, σπασμωδικά, μπροστά στα μάτια του παράλληλου πλήθους όταν, να, φώναξε κάποιος ξαφνικά και χωρίς να το καταλάβω καν βρέθηκα πάνω στο βάθος. Η απόλυτη ασχήμια πλάι στην απόλυτη ομορφιά είπε, ενώ το πλήθος σταυροκοπήθηκε βουβά. Οι άνθρωποι δεν αντέχουν τα άκρα. Στεγνώνει γρήγορα η ψυχή τους σε ό,τι τους ξεπερνά. Thank you.
της παρουσίας του, λιχνία των βυθών, άφωνη φύση πριν τον κατακλυσμό. Μόνη εδώ, εγκαταλελειμμένη στην άκρη των γκρεμών, περιμένω τον τρομερό σύζυγό μου, που δεν είναι θνητός. Τώρα το ξέρω, ότι το κλώτσι ο πόνος είναι θνητό.
σκοτεινό του πανέλα του κάτασπρου, είχε ωστόσο την εντύπωση πως μια κατάμαυρη κουρτίνα είχε σκεπάσει κάτι πολύ φωτεινό και επικίνδυνο. Έτσι, τώρα ο θείος, με το σεντόνι ανεβασμένο ως πάνω στο πηγούνι, χαμογελούσε ωραία μέσα από το μυαλό. Κάτω από το σεντόνι, ξεχώριζαν τα δυνατά του πόδια ως τη ρίζα. Βγήκα από το δωμάτιο μου, δεν τον ξανά δω όσο έγινε. Γυρνούσε από ζαγούδι. Thank you.
Thank you.
δυο κατά μαύρα άλογα του σαν κυκλωμένα το φως. Στάγω μες στο νερό και εκεί. Φώναξα, όχι από φόβο, αλλά από θάνατος. Σαν να με κατάπιε το κουμπί. Σαν άμεσα μες στο λιμάνι. Σαν να πήδησα με μιας όλη τη σκάλα στα δωμάτια των υπηρετών. Γένιωσα στο γυμνό μου πέλμα. Το εξαίσιο γλίστριμα κάτω η μύτη. Μόλις που πρόλαβα να δω, πέθανε μέσα.
μισό. Εγώ και εκείνη. Η μία μέσα στην άλλη. Ένα απίστευτο σώμα. Και ένιωσε τότε το χέρι του πλημμένο στη μέση. Τραχύ, δασίτρικο, μειώδες, να δαμάζει την αντίστασή μου και αναγκίστηση. Εγώ δεν ήμουν εγώ. Κανένας φόβος λοιπόν και μια ταπείνωση. Τα πάντα είχα να κυνηγήσει σε μια απέραντη διάβγεια ενός συντελεσμένου ακατόρθου. Φοβάσαι με το. Τι ανήσυχη είναι η κομμήνα. Φοβούνται πάντα, μήπως δεν τους φοβόμαστε όσο πρέπει. Οι ωραίοι, οι ανίποπτοι μέσα στην τελική μελασσορία τους. Ναι, φοβάμαι. Εκείνος μέσπηξε πάνω από το χιόντερο. Τόσο που αισθάνθηκα το χέρι του το τρίχωμα να εισδύει μέσα στους πόρους μου, σαν να μου δεμένει στο σώμα μου, με χιλιάδες λεπτότατες ρίζες, καθόλου δεσμευμένα. Τι έγινε, αφημένη. Εδώ τα σπίτια είναι υπόγεια, τα ποτάμια υπόγεια, ο ουρανός υπόγειος. Λίγες λεύκες μονάχα τεθρές στο υπόγειο περιβόλι. Τα μαύρα κυπαρίσια, οι άγονες ψυχές, η άγρια μέντα και μερικές ροδιές. Η πρώτη επιτυχία του ανθρώπου είναι το φως. Αγαπημένο μου ήταν σκοτάδι, το πανταχού παρόν. Ο έρωτάς μου θα πανούσε όλο το κόκκινο και το χρυσαφί που αιωρείται στο σύμπαν για να ζω μέσα σε εκρήξεις φωτός. Τα είχα όλα. Κι όμως ήμουν άρρωστη από αφροσύνη, όπως κάθε θνητός. Και ποτέ δεν φτάνουμε ακέραιοι στην ευτυχία. Γιατί η ευτυχία είναι μια εκτυφλωτική καθήλωση. Ένα σταυρό εξαίσια καρφωμένο επάνω στο συντελεσμένο. Ο ανθρώπινη αφροσύνη, οι αδελφές μου, επικαλούμενες τον Απολλώνιο χρησμό, με συμβούλεψαν. Πάρε το λιχνάρι σου, είπαν. Κοίταξε το τέρας που βρίσκεται στη σκοτεινιά και αποκεφάλισέ το. Σαν να μπορούσε κανείς να αποκαλύψει το μυστήριο με το φως ενός λίχνου.
σήκωσε τώρα τα απαρηγόρητα κακομάτια του εφήμερου και δίδαξε τους πάλι το γερό σημείο όπου φως και σκιά ενώνονται και έσονται ένα. Thank you.
διαμέλισσα στην ευτυχία. Περιπλανιώσουν μέσα στην πιο βαθιά ορή μέχρι να ξαναβρεις το έρωτα. Πολλές φορές σκεφτόσουν να δώσεις ένα τέλος στη ζωή σου. Ο Ερμής σ' έπεισε να παραδοθείς στην Αφροδίτη. Μήπως με αυτόν τον τρόπο να ξεπνενήσεις. Άδικα όμως, η οργή της θεάς ήταν ασύλλαστη. Τέσσερις μεγάλες δοκιμασίες σου έθεσε για να αποδείξεις την αξιοσύνη σου. Αφού ανακάθεψε ένα σωρό τεράστιο από σπόρους, σε πρόσταξε να τους ξεχωρίσεις. Έπειτα, σου ζήτησε να της φέρεις το χρυσαφή μαλλί των άγριων προβάτων. Οι συμβουλές του κυματιστού καλαμιού σε γλίτωσαν από βέβαιο θάνατο. Η τρίτη δοκιμασία ήταν τρομερή. Έπρεπε να της φέρεις σε ένα λαγίνι νερό θυστυχώς. Ο βασιλιάς των βουλιών, ο Αϊτός, κατόρθωσε να σου γεμίσει το λαγίνι. Κι αυτή η υπηρεσία όμως δεν στάθηκε ικανή να μαλακώσει το μέρος της θεάς που σε έστειλε για μαγικά βότανα εδώ, στο παλάτι του Κλούτενα, στον κόσμο των σκιών, που οι θρητοί τον ονομάζουν Άγγι. Thank you.
έχουν ελάχιστους φίλους. Και κανένα. Thank you.
Φάνηκε η δεσποτεία, η τρομερή έπαρξή του. Τα πάντα είναι ρεύμα. Τα πάντα επιστρέφουν στον εαυτό τους. Τόσο που λέω ότι μην είναι ο θάνατος ο πιο αληθινός εαυτός μας. Το άσυλο της Εσπέρας αναφέρει την αντίληψη. Το κατάλαβα. Θα μιλήσω με τις θέσεις.
ήτανε.